Παιδες, καλησπέρα. Όπως υποσχέθηκα στη σελίδα μου στο Facebook, θα κάνω ένα βίντεο που θα απαντάω στις ερωτήσεις σας. Μου στέλνετε κατά καιρούς διάφορα μηνύματα και νομίζω ότι τώρα είναι μια ευκαιρία να τα πούμε και σε ένα βίντεο. Έτσι να ξανακάνω και εγώ βίντεο μετά από κάποιο καιρό. Γίνονται εδώ κάποιες. Μα συγχωρείτε, είναι εντελώς ερασιτεχνικό το βίντεο, γι' αυτό θα βγει και αμοντάριστο. Δεν έχουμε τον τεχνικό εξοπλισμό την παρούσα φάση να το κάνουμε κάποιο μοντάζ, οπότε θα είναι έτσι κατευθείαν ό,τι βγει. Λοιπόν, με ρωτήσατε κάποια πράγματα και όπως σας υποσχέθηκα θα σας απαντήσω. Έχω εδώ τις ερωτήσεις σημειωμένες. Η σειρά των ερωτήσεων είναι τελείως τυχαία και όπως και των απαντήσεων προφανώς που θα δώσω. Λοιπόν, ξεκινάω με τον Αντώνη. Πώς αισθάνεσαι που τελείωσαν οι αδιόρθωτοι? Λοιπόν, φίλε Αντώνη, κοίτα, η αδιόρθωτη για μένα ήταν ένα πολύ σπουδαίο κομμάτι της ζωής μου, όχι μόνο της επαγγελματικής μου ζωής, αλλά και γενικότερα της ζωής μου. Όταν με έναν άνθρωπο συνεργάζεσαι 2 χρόνια σχεδόν, είστε όλη μέρα μαζί, ενώ με τον Μπάρι, κάνετε πράγματα, σκέφτεστε, δημιουργείτε, και όταν αυτό ξαφνικά τελειώνει και ο καθένας μετά συνεχίσει την πορεία του και τη ζωή του, εντάξει, αυτό πονάει λίγο, αλλά νομίζω ότι με τον καιρό το ξεπέρασα και είναι αυτό που λέμε ότι ουσιαστικά πάμε παρακάτω. Το θυμάμαι και θα το θυμάμαι πάντως μια πάρα πολύ καλή ανάμνηση, αλλά συνεχίζουμε. Αυτό είναι και το μότο μου γενικά στη ζωή, ότι πάμε παρακάτω και ότι τα καλύτερα έρχονται. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση είναι από τον Κώστα. Βλέπεις το ταμάμ, σου αρέσει? Όχι, το ταμάμ δεν το βλέπω, το έχω δει πολύ αποσπασματικά, τώρα τα ποσοστά, γιατί εκείνη την ώρα παίζω μπάλα σε ένα 6x6 που παίζω στο τερματοφύλακας. Το έχω δει στο ίντερνετ, νομίζω είναι καλή σειρά και ο Πάρης έτσι ο ρόλος του τον χειρίζεται πολύ ευπρεπώς και νομίζω ότι γενικά για τα ελληνικά δεδομένα είναι αρκετά καλή σειρά. Επόμενη ερώτηση, από τον Chris. Γιατί δεν συνεχίζεις τα βίντεο? Λοιπόν, φίλε Chris, καταρχήν δεν συνεχίζω τα βίντεο στους αδιόρθωτους, το βάζω εγώ, το προσωποποιώ με τους αδιόρθωτους, γιατί οι αδιόρθωτοι είμαστε εγώ και ο Πάρης. Δεν νοούνται αδιόρθωτοι χωρίς τον Αποστόλη και δεν νοούνται αδιόρθωτοι και χωρίς τον Πάρη. Και κυρίως χωρίς τον Πάρη που ήταν και το όνομα. Από εκεί και πέρα, μετά τους αδιόρθωτους έκανα τους bond. Δεν νομίζω όμως ότι εξυπηρετεί σε κάτι όλη την ώρα να κάνω βίντεο έτσι άνευ-λόγου και αιτίας μόνο και μόνο για να φαίνεται τη φάτσα μου. Το YouTube το αγαπάω, γι' αυτό έχω αποφασίσει από εδώ και πέρα να συμμετέχω σε ένα κανάλι, όταν και αν με το καλό γίνει αυτό, αλλά ως σεναριογράφος, δηλαδή χωρίς να είμαι μπροστά στην κάμερα. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα λίγο να μπω και πίσω από την κάμερα. Λοιπόν, έχουμε ρωτήσει εδώ. Επόμενη ερώτηση είναι από τον Λουκά. Πότε θα συνεργαστούμε μαζί σε βίντεο? Λουκά, αυτό έλεγα πριν, όταν έρθεις από τον πύργο, πρώτο ο Θεός, πιστεύω θα κάνουμε αυτό το κανάλι, θα παίζεις εσύ και θα σεναριογραφώ εγώ και ελπίζω να πάει καλά. Επόμενη ερώτηση από την Ελευθερία. Γιατί δεν συνεργάζεσαι με τον Λουκά? Απάντησα. Λοιπόν, Μάρκος, θα ήθελες να παίξεις το ταμάμ? Το ταμάμ θα ήθελε? Λοιπόν, ο Αλέξανδρος, υπάρχει Άγιος Βασίλης? Να μια ωραία ερώτηση που ξεφεύγει τα τετριμμένα. Πιστεύω ότι δυστυχώς δεν υπάρχει Άγιος Βασίλης για όλους μας. Υπάρχει για κάποιους ανθρώπους. Για άλλους πάλι δεν υπάρχει. Υπάρχει πολλοί κόσμος μέσα στη δυστυχία, μέσα στη φτώχεια, μέσα στην ανέχεια και ειδικά στη χώρα μας, ειδικά την περίοδο που περνάμε, που μας έχουν στερήσει το χαμόγελο, την ευκαιρία για αισιοδοξία, για αγάπη και γενικότερα να νιώσουμε αυτό που λέμε Χριστούγεννα. Λένε είναι Χριστούγεννα, εγώ δεν τα θυμάμαι στα Χριστούγεννα στα παιδικά μου χρόνια. Θυμάμαι δηλαδή ο κόσμος να χαμογελάει, δεν βλέπεις κόσμο να γελάει και αυτό είναι το χειρότερο. Και ελπίζω, αν υπάρχει Άγιος Βασίλης για τον καθένα μας, να μας επισκέπτεται πιο συχνά. Γιατί νομίζω αυτή την περίοδο το χρειαζόμαστε περισσότερο από όλα. Παναγιώτης, υπάρχει αληθινή φιλία μέσω του Facebook? Με συγχωρείτε. Είναι το Facebook μέσω επικοινωνίας ή κάποιοι το έχουν ξεφτυλίσει και το έχουν κάνει ροζ σελίδα? Νομίζω αληθινή φιλία και ψεύτικη υπάρχει παντού. Τώρα, αν το Facebook το έχουν ξεφτυλίσει και το έχουν κάνει ροζ σελίδα, εντάξει, αυτό ισχύει σε μεγάλο βαθμό, αλλά να σου πω κάτι, το Facebook άλλοι το έχουν για να κάνουν φίλους, άλλοι για να βρίσκουν γκόμενες, άλλοι για να προωθούν τη δουλειά τους, άλλοι για να παίρνουν likes. Ο καθένας το χρησιμοποιεί όπως νομίζει. Είναι ένα όπλο, όπως είναι και ένα μαχαίρι. Το μαχαίρι μπορεί να το χρησιμοποιήσεις για να σφάξεις κάποιον, καθώς και για να κόψεις ένα μήλο. Άρα και το Facebook αντίστοιχα είναι ένα όπλο και το θέμα είναι πώς θα το χειριστείς. Πάμε και στην επόμενη ερώτηση. Ο Χρήστος με ρωτάει, θα φεύγες για κάποια άλλη χώρα? Θα βγεις ποτέ για κάποια άλλη χώρα? Προσωπικά όχι, πέραν κάποιων εξαιρετικών ατυχών συγκυριών που μπορεί να μου συνέβαιναν στη ζωή μου, του τεστ να μην είχα να φάω. Αλλά φρονώ πως πολλοί νέοι φεύγουν και αυτό είναι μια κατάδια για τη χώρα μας. Οι νέοι άνθρωποι που είναι τόσο ικανοί να φεύγουν και να πηγαίνουν σε άλλες χώρες επειδή δεν μπορούν να βρουν δουλειά, δεν μπορούν να βρουν ένα σταθερό εισόδημα και πάνε έξω και διαπρέπουν. Και εμείς εδώ έχουμε αυτά τα χάλια. Τέλος πάντων. Ο Δημήτρης με ρωτάει,
Πες μας για εμάς τους ποδοσφαιρόφιλους 5 αγαπημένους ποδοσφαιριστές από το 1993 της ΑΕΚ. Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, ο Κάρλος Γκαμάρα, ο Θοδωρής Ζαγοράκης, ο Στέφανος Σορεντίνο, ο Λουέι Τσάνκο, που το Τζάνκο το θυμάμαι για εκείνο τον γκολ το 2005 στο 3-0 με τον Παναθηναϊκό το δεύτερο, που το είχε βάλει σχεδόν το κέντρο στον Καλινόβιτς. Και ποιον άλλο να πω, και μπράβο, και τον Νίκο Λιμπερόπουλο. Νομίζω είναι παίκτες τρίλοι. Επόμενη ερώτηση. Από τον Νίκο, πώς σου φαίνεται η σύνδεση του Google με το YouTube? Κοίτα, αυτά είμαι λίγο άσχετος, δεν ξέρω, αλλά γενικά νομίζω ότι αυτά που τα έχουν μπλέξει λίγο όλα Google, YouTube, που πρέπει να έχεις το ένα για να έχεις και το άλλο, δηλαδή τα έχουν κάνει λίγο αχταρμά. Δεν είμαι πολύ υπέρ όλων αυτών. Εντάξει, δηλαδή υπάρχει το Facebook, υπάρχει το YouTube. Καλό είναι να υπάρχουν σελίδες κοινωνικής δικτύωσης, απλά όχι να υπάρχει στην υπερβολή και όχι για να πρέπει να έχεις ένα πράγμα, πρέπει να τα έχεις όλα ή να μπερδεύεσαι, να μην μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου και να αλλάζουν συνεχώς. Άλλη ερώτηση παίζει? Ελπίζω να μην ξέχασα κανένα, παιδες. Αν ξέχασα κανένα, ζητάω 1000 συγγνώμη. Όχι, εδώ δεν βλέπω. Εντάξει, ωραία. Αν ξέχασα κανένα και πάλι 1000 συγγνώμη, θέλω να σας ευχηθώ καλά Χριστούγεννα, να προσπαθήσετε να γελάτε, να είστε ευτυχισμένοι, να κάνετε ευτυχισμένους τους ανθρώπους που αγαπάτε και σας αγαπάνε και να κοιτάξετε αυτό που είχα πει και σε ένα άλλο βίντεο κάποτε πριν κάποιους μήνες, λίγο και το διπλανό σας, λίγο και τον άνθρωπο που δεν έχει να φάει, λίγο και το ζώο που πεινάει, δηλαδή λίγο να μην σκεφτόμαστε μόνο την πάρτι μας. Αυτά από μένα. Νομίζω δεν έχω κάτι άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.